Η κυρία Φέλια Χριστιανθανασιάδου έχει ζητήσει τον λόγο. Έχετε τον λόγο. Σας ευχαριστώ, κυρία Πρόεδρε. Θα ήθελα να θέσω ένα ερώτημα στον Δήμαρχο. Καταρχήν να τον συγχαρώ για την κόρη του και σε εκείνον και στη Μίνα, τη σύζυγό του. Πολλές ευχές. Θα ήθελα να θέσω ένα ερώτημα. Διάβασα στα θέματα της Δημοτικής Επιτροπής την αποδοχή δωρεάς εκ μέρους του Δήμου από τον Κέκροπα. Πραγματικά είναι ένα σχήμα οξύμορο αυτό, γιατί βλέπω σήμερα μας φέρνετε ένα θέμα να εκρίνουμε για την αμοιβή του δικηγόρου, πάλι για θέματα αντιδικίας με τον Κέκροπα. Εγώ θα ήθελα να μάθω πώς προέκυψε αυτή η δωρεά και μάλιστα πώς ήρθαν σε επαφή μαζί σας τη στιγμή που γνωρίζουμε όλοι, εγώ ως πρόεδρος κοινότητας ψυχικού και ως κάτοικος δημότης κάτοικος ψυχικού, γνωρίζω πολύ καλά ότι υπάρχει μια πολυετής αντιδικία με το Κέκροπα. Ουδέποτε μέχρι σήμερα καμία δημοτική αρχή δεν είχε ούτε δεχτεί ούτε έρθει σε επικοινωνία με τον Κέκροπα σε φιλικό επίπεδο, όπως δηλώνει μια δωρεά. Επίσης είναι γνωστό ότι κάθε εταιρεία ζητά ανταλλάγματα. Καμία εταιρεία δεν προσφέρει, δεν δίνει κάτι χωρίς ανταλλάγματα. Ποια μπορεί να είναι εδώ τα ανταλλάγματα? Και εφόσον ήθελε να δώσει αυτό το ποσό για τη στήρωση των ζώων δεκτό, υπάρχουν προβλήματα, αυτά τα γνωρίζουμε, γιατί δεν πήγαινε στη Ζωφιψή, γιατί δεν πήγαινε σε κάποια φιλοζωική οργάνωση και ήρθε στο Δήμο. Και γιατί εσείς το δεχόσαστε? Εγώ σας καλώ σήμερα να μην αποδεχτείτε αυτή τη δωρεά, γιατί ανοίγετε πόρτες σε άλλου είδους συναλλαγές. Ευχαριστώ. Κύριε Δήμαρχε, να σας θυμίσω ότι είστε νέα δημοτική αρχή. Νέα ήθη, νέα έθιμα, διαμαρτυρόμενος για την προηγούμενη δημοτική αρχή και προεκλογικά και καθόλου αυτούς τους 5 μήνες. Σας ζητώ λοιπόν, στο πνεύμα αυτής της νέας δημοτικής αρχής, να ανακαλέσετε το επιχείρημα ότι θέλουμε να δημιουργούμε εντυπώσεις λόγω του live streaming και συζητάμε αυτό το θέμα. Επίσης, τη φράση που είπατε ότι είναι αχαρακτήριστη η αντιμετώπιση που δείχνουμε. Δεύτερον, κύριε Δαλακουρίδη, ήταν ο όρος της Κέκροψ να περάσει μέσω του Δήμου αυτά τα 3.000? Γιατί δεν υπήρχε λόγος λογιστικά. Εγώ βλέπω ότι δεν υπήρχε κανένας λόγος. Στη στιγμή που πήγαν τα χρήματα στην κτηνίατρο, για ποιο λόγο να εμπλακεί ο Δήμος, εκτός αν ετέθη όρος? Λοιπόν, αν ετέθη όρος από την Κέκροπα, θα σας παρακαλέσω να κάνουμε ένα μάθημα εδώ ιστορίας του ψυχικού, να καλέσουμε και όλους τους πρώην δημάρχους και να δείτε τι εστί Κέκροψ για το ψυχικό, τι εστί ψυχικό και όλες αυτές τις αντιδικίες της πολυετής. Κύριε Δήμαρχε, μιλήσατε για ευαισθησίες. Εδώ δεν ήρθαμε να κριθούμε για τις ευαισθησίες ο καθένας και να μετρήσουμε στη ζυγαριά τι ευαισθησίες έχουμε απέναντι στα ζώα. Κρινόμαστε στο να τηρούμε τον νόμο, ασκούμε δημόσια διοίκηση. Ευχαριστώ.